μικρό, μικρό του μύρου κάματου. Μικρό του μύρου κάματου κι η κάψα μου μεγάλη. Λέω τη μια να παντρευτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, του αναβάλω πάλι. Τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνου 11. Τα λιρά μόνου 11, μην τις κρατήσεις 10. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω κι γυναίκα. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω κι γυναίκα. Κι θέλω κι γυναίκα. Άστα, μπράστα. Πού στο διάλο. Πού στο διάλο. Ποιος? Αυτό το γαϊφάνι ο Ζήκος. Εδώ μου τον είσαι για μια παραγγελιά. Θα πέρασε καθόλου καλά. Θα τους αφήσεις καρπαζίες. Πού το κομμόσες? Που τον έστειλε η τρίτη αδέρφη από τον Δούσκο. Του δώσα φαΐ, του δώσα σπίτι, του δώσα στο τεράστιο, αλλά και εγώ θα πω στο μαγαζί. Αλλά πα. Το βάλω σε μία για το σακούλι, θα του στέλνω από εκεί που ήρθε. Δεν ξέρεις το καινούριο? Ποιο? Είχα πάρει την κόρη μου τη Φίκα και κάνω πλάκα σε φίλοι του. Τι, θα τους αποστείλω από εκεί που ήρθε. Γεια σας κύριε Σωτήρη. Γεια σας Ζήκο, γεια. Τι κάνει η εκλεκτή σας κόρη? Καλά. Τους χαιρετισμούς Θα μου. τις δώσω. Γεια σας κύριε Σωτήρη. Γεια σας κύριε Βατινή. Γιατί με μπουτζώνεις αρχικό, γιατί? Πώς να είναι? Ρε, σε ποιον ήρθες ρε? Ούτε ρε δέχομαι, ούτε χειρονομίες. Εσύ μου κάνεις χειρονομίες. Σου κάνω χειρονομίες για να μην μου κάνεις κι εσύ. Πού ακούστηκουμε εκεί που με έστειλες σήμερα. Στην κυρία Παναγιώτα να πας κάτι γουλοκούμια. Τα λουκούμια μου πέσανε κάτω. Τι σου πέσα κάτω. Τι έχεις πει κανένα πράγμα να πέφτει προς αυτό? Θα σε αναφέρω στο Υπουργείο Υγρασία. Ρε μου σχάρι. Μήπως σου πέσα να πέσω την πόρτα της Βίγας. Σκασμός! Δεν σου επιτρέπω να μιλάς έτσι για τη θήκα μου. Να πας στην κυρία Καραποζούκου. Δεν πάω σε αυτή. Γιατί? Γιατί δεν τη γνεύω, να πας εσύ. Βρε, εγώ θα πάω καθώς μετά είσαι ανθρωπός. Σιγά το καταστηματάρχη. Μπακαλόγατος είσαι εσύ, μπακαλογατία εγώ. Μη, δεν τη γνεύω γιατί δεν μου δίνει τίποτε. Γιατί μια φορά είχα πάει τα Χριστούγεννα κάτι ψώνια και μου είχε δώσει ένα μελονακάνονο και βρήκα ένα σκότα. Σαν το φίδι του Μέγα Αλέξανδρο. Και δεν δίνεις τα λεφτά. Εδώ θέλω να το πεις πρώτη μας. Τα μαζεύω γιατί θα πάρω δέρες. Πάω, σταραβωνιάζει με τη Βίκα. Με τη Και φύγα. θες να αγοράσεις δέρες. Πάρε μια μούτσα. Θα τα πάρω τα πράγματα, θα τα πάρω. Άντε φύγε από εδώ μπρος. Μην μου κάνεις χειρονομία. Φύγε από εδώ μπρος σου λέω. Μην μου κάνεις Φύγε από εδώ μπρος σου λέω. Κακό χρόνο, φύγε. Κακό χρόνο να έχεις. Έχει κάτι που χτυπάει το τηλεφώνι Φύγε. και κεραστούνται και να δω. Φύγε. Σ' αγαπώ και χτυπάω το μαγαζί. Ω, καλώς την κύρια Δέσποινα. Τους δεν είσαι να Πά, φύγεις. και εσύ έβαλες. Ο μπακαλιάος είναι καλός. Μου μυρίζει θάλασσα, να σου βάλω αυτό. Όχι, πολύ μεγάλο. Να σου βάλω αυτό. Όχι, πολύ Τι μου μικρό. να πας. Τελευταία ξόφερνο. Τότε μην το συζητάς, περισσεύανε να κάνεις και τα κούνι. Τώρα σου δείτε που λέγαμε. Ποιος Με είναι? την Τεμσία. Ας είμαι κυρία Δέσποινα. Είναι καλή κοπέλα. Όχι και κοπέλα, ερήπιον είναι. Ξέρεις πόσο μου τη ζητάει η κοπέλα αυτή? Συζητάνε, Ναι. να της πεις να πάρει 4 γιατί έτσι πιο φτηνά η κυρία. Θα τη βγει στο σπίτι. Με τι, με μασέρες. Και ποια θες να πάρεις, δηλαδή, και παγενή. Και ποια. Αχ. Τι θες για έναν ξανάλογο. Αχ. Έτσι, ρίσκει πάρα. Κύριε μου, κάνει τι ρίσκει πάρα. Ρίσκει πάρα, έτσι. Ναι, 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 και αυτός. Σηκώ. Καλησπέρα σας κυρία Γιατρέσσα. Η κυρία Γιατρέσσα δεν πρέπει να έχουμε, δεν βλέπω να έχουμε στο μπορείτε να αναμένετε ο λιγοτή θα πάει στις αποθήκες.
Μ' ακούτε, μανδάμ. Το εμπόρευμα έχει εξαντληθεί λόγω κατεδαφίσεων. Τι έχουμε, τι να έχουμε. Ναι, νομίζω πως έχουμε ένα και μοναχικό τον έρθει, ο μικρός θα στο στείλω. Ωραία του βάρ. Ακούω κάθε πράγμα στο καιρό του και ο κολλιός στον Αύγουστο. Πρόσεχε λίγο το μαγαζί, θα πεθαθώ για μια δουλειά. Πάρε φεύγεις. Πού θα πας. Πού θέλω να βρω ένα λογαριασμό θα σου δώσω, στο διάολο. Να πας 100 χρονών να έχεις. Να πας. Τεμπελόσκυρο, τεμπελόσκυρο. Κάνει θέσεις. Έρχομαι εδώ, ερχόμαστε. Εσύ είσαι τι θέσεις που μου κουβάζεις για την αλήθεια μου να περισσότερη την όμορφη. Η γυναίκα μου είναι βρε. Δικιά σου. Ναι. Μ' αγάπησε και με πήρε. Τι σ' αγάπησε και σε πήρε. Παντηράκι ήσουν, παντήρης έμεινες. Άντρας είναι αυτός. Καλά να πάθεις. Τέτοιους άντρες στο χωριό μου τους μείνουν στον αεροχήτα να μην τους χαλάσει ράτσα. Άσε τα λόγια και πιάσε ένα ουζάκι με μεζέ. Θέλεις μεζέ. Θέλεις μεζέ. Και τα ούζα σε ψηλά ποτήρια. Σωλήνης. Ναι, σωλήνης. Βιάζεσαι κι εσύ, μπεκροκανάτα. Άμα δεν ταιριάζετε, δεν συνεργάζεται. Ζήκο, κοίτα ποιος έρχεται. Γεια σου Ζήκο, τι κάνεις καμάρι μου? Καμαράκι μου, τα άμαθα και τα δικά σου που καθόμουν και μας σχολίαζε. Τι λες, ήλιε μου, φεγγάρι μου και αυγερινέ μου, εγώ σε σχολίαζα. Και έλεγες ότι δεν μπορούσες να χαραμίσεις το νιάτι σου με ένα μπακαλόγατο. Τι λες αστέρι, μας συλλέγουν και τα λένε αυτά. Ορκίζουν σε ό,τι έχεις ιερό. Γεια σου Κιτσάρα. Τι κάνεις? Βρε, κοιτάξε ένα κιτσάρας σαν τέσσερα πατώματα στο υπόγειο. Τι θέλεις Κιτσάρα? Ένα τζάκι. Ακόμα δεν είσαι ούζο, θέλεις. Προηγούνται οι κοπέλες. Μαντάμ, τι θέλετε? Θα ήθελα κλιματόφυλλα για να φτιάξω ντολμάδες. Κουρσέβα. Ό,τι έχει. Προφανώς σχεδόν δεν έχει καθόλου. Θα σου δώσω ντομάτα, μπερδέ, λακαδά. Τι να την κάνετε ντομάτα, παιδιά, έχουμε κλιματόφυλλα. Θα πάω να κοιτάσω στην αποθήκη. Θα πάω να κοιτάσω στην αποθήκη εκεί που τα βάλει το μούργο το αφεντικό μου. Δεν μου λες, πού ήσουν εσύ χτες το βράδυ? Δουλειά, Το ξέρεις ότι εγώ σε περίμενα με τις ώρες? Τέλος πάντων, το βράδυ θα βρεθούμε. Θα πω και στη Λίτσα, πες και εσύ στον Αργύρι, να βγούμε όλη τετράδα. Εντάξει? Ωραία. Τα βρήκα. Ευχαριστώ. Τι σκόρη είναι αυτή καλέ? Αν θυμηθώ... Θα πω στον πατέρα και να τα γράψεις. Θα τα πληρώσω. Αν θυμηθώ θα τα γράψω. Αν θυμηθώ θα τα Άντε, γράψω. γεια σας. Δεν μου ορκίστηκες ότι δεν με σχολιάζες. Δεν σου ορκίστηκα να μη σώσεις να με δεις γυναικούλα σου. Πώς το είπες? Αυτό είναι. Άρα πώς το είπε? 1, 2, 3. Γεια σου και τσάν. Γεια σας. Το βράδυ θα βγω με τα κορίτσια. Ρε ζουπά, μη σε πετάξω σε κανένα υπόνου μου να σου πάρει τα ποντίκια. Να γλιτώσει η ηλεκτρολογία από σένα! Η ηλεκτρολογία από σένα! Βρε, καμαρώστε έναν λεβέτη που βρήκε το δρόμο. Καμαρώστε έναν αφεντικό που είναι τεμπέλης και παρατάει το μαγαζί του. Και γυρνάει και εμένα με αφήνει στο μαγαζί να σου γυρίσω.
Σηκώ! Τσα, τσα, τσα. Τσα, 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 τσα. Κύριε Δέσποινα. Εγώ πάω για ψώνια στο γιατρό. Γιατί είμαι αδύνατος κοντοστύπης. Να πας στο καλό. Και κατεβαίνω τα σκαλιά σηκούσε 800 κιλά αηδία. Ποιος είναι ο Ίκας, ποιος είναι ο Ίκας. Αυτό δεν το πληρώνω. Εγώ δεν το πληρώνω. Γιατί ούτε εσύ με πληρώνεις, ούτε δεν θα το πληρώσω. Στο διάλογο. Εγώ θα πάω στο γιατρό. Στο γιατρό και εσύ θα κάτσεις εδώ να πας στο διάλογο. Στο διάλογο πήγαινε. Τι από... Α, για την επενδυσιά. Ας την αυτή, πες ότι πέθανε, για άλλες ήταν. Άλλη, ποια άλλη τριποτελή, ποια, πώς τη λένε, τις γειτονάς, πώς τη λένε. Λίτσα. Λίτσα, ποια Λίτσα. Η Λίτσα είναι η κόρη του Κερμανόλη. Η Κερμανόλη. Αυτή σου σε μπουμπούκι. Άμα παντρευτώ, μπουμπούκι να πάρω, τι να πάρω, πάτσας τόσο. Μα ενδιαφέρεσαι στην ηλικία σου. Τι ενδιαφέρομαι, μην κοιτάς φέρω μεγάλος είναι που είμαι χοντροκόκαλος. Χοντροκόκαλος. Σε φώναξα. Τάξε τα νάκια σου. Σε φώναξα να μου κάνει μια εκδούλες. Και πώς χοντρός με λίγα μαλλιά. Και θέλεις το κοριτσάκι σου. Έλα βρε Δεσποινάκη, άμα δεν τα καταφέρεις. Καλά, θα πάω αύριο. Μπορεί με βέβαιος ότι θα καταφέρεις. Καλά, θα πάω αύριο, γεια. Γεια. Εδώ είσαι, από πού πήγες. Βρε γεροστευτήρα, πας για γαμπρός μέρα πόδι στο λάκκο, αγάπησες το κοριτσάκι, εσύ πρέπει να πάρεις την κυρία Δέσποινα. Εγώ την κυρία Δέσποινα. Γεροπισμπίκη. Πρόσεχε πολύ καλά. Σηκώ, θα σε βαρέσω. Να γίνεις της κακομοίρας. Να πάρουμε το τηλέφωνο. Όχι, δεν μπορείτε. Γιατί δεν λειτουργεί. Φύγετε, μην πάντα λειτουργείτε. Φύγετε, μην πάντα λειτουργείτε. Κανένα στο κορίτσιο. Αύριο θα βρω ζητήσω σε γάμο. Αύριο έχω την γενέθλιά μου. Εσύ πότε θα το αποφασίσεις, Πόπυρα. Δικό σου φόρεμα. Με έκανες μπάνιο που είχα κάνει το Πάσχα! Το Πάσχα! Που θα κάνεις δικός βασίλισσα. Και ποιος είναι αυτός, κυρία Δέσποινα, ο άνθρωπος. Δεν είναι άνθρωπος, είναι διαμάντη. Ποιος είναι. Είναι ο Παντελής που έχει κάτω το μπακάκο στη γωνία. Α, ο κύριος Παντελής. Ναι. Και τι λες. Ξέρω κι εγώ. Καλός είναι ο άνθρωπος, ήσυχος. Σαν τη φάστα του μουσοκολογίου. Όμως η Λίτσα είναι καλή κοπέρα, όρμοφη. Ενώ εκείνος. Και τι θέλεις, φτωχό. Αυτός είναι πλούσιος. Καλά, πες του ότι θα περάσω από το μαγαζί να μιλήσουμε. Α, εντάξει κύριε Μανώλη, περάσει κύριε Μανώλη. Ήταν ένα τσάντικο πρωινό και έχω ξεφορτήρω σαρτέλες. Α, να μην ήμουν εκεί πέρα, βρε κερατά να σε φωτογράφιζα, ρε κερατούλη. Ξαφνικά από τότε είμαι ερωτευμένος. Τι να σου πω, Παντελή μου, σήμερα η κόρη μου έχει τα γενέθλιά της. Α, Έλα σπίτι, σήμερα στο σπίτι και τότε θα τα μιλήσουμε.
Πειράζει να φέρω και την κυρία Δεσπινά. Όχι. Ό,τι έχει ο καθένας, να το φέρει. Καλησπέρα κορίτσια. Καλησπέρα κύριε Μανώλη. Καλώς τον πατέρα. Κάθισε που είσαι κουρασμένος. Ορίστε Ρίτσα, αυτό είναι για σένα. Μα καλά πατέρα, αυτό είναι για μένα. Ξέρεις πόσο χρονών είμαι. Και εσύ μου έφερες κούκλα. Είσαι κοριτσάκι ακόμα. Όταν θα παντρευτείς, θα σου φέρω άλλο πράγμα. Α, ξέχασα να σου πω. Είπα στο πατέρα της Φιφίκας και στον κύριο Παντελή να έρθει προς τα δω. Καλά έκανα. Ναι. Είναι πολύ καλός ο κύριος Παντελής. Λίτσα, πάμε να συνετοιμάσουμε. Ναι, Φιφίκα. Να πάει στο πάτο για να κορδίκε κάταγε. Καλησπέρα κύριε Μανώλη, έφερα τα ψώνια που μου πει το θετικό και να σε βοηθήσω κιόλας. Ευχαριστώ Ζήκο μου. Πάλι το αποφάσισες να δώσεις στην κόρη σου στο αφεντικό μου. Ναι Ζήκο, γιατί? Ντροπή! Ντροπή, καλύτερα να δώσεις στα σκυλιά, πάλι στο να χάρη αυτό το αφεντικό. Αφού άμα φύγω εγώ από το μαγαζί, δεν κάνει προκοπή. Εγώ κρατάω τα βιβλία, όχι πάνω βέβαια, να μην κουράζομαι. Και έχω πάει και κάθε τάξη από 4 φορές. Και έχω μάθει 7, 8, 56, 5, 7, 35. Και τώρα 6, 8, 48 και τώρα μαθαίνω το 8, 9. Είμαι και ευτυχιούχος. Ζήκο μου, μην πεις τίποτα στο κορίτσι για τον κύριο Παντελή. Τι με παίρνεις για κούτσι του σιάρι? Εγώ τρέπομαι από τα κορίτσια. Με πειράζουν τα κορίτσια της γειτονιάς. Έρχεται η Φιφίκα. Ήρθε Ζήκο μου, τι έφερες εκεί? Ορίστε. Σε ευχαριστώ Ζήκο. Έφερα κάτι πράγματα που μου είπε ο αχαήρευτος στο αφεντικό μου. Το αφεντικό μου, εσύ δεν να φάσεις τίποτα, θα αφήσεις τους άλλους να πεθάνουν. Καλά Ζήκο μου, τα παίρνω. Τι παιδάκι μου εσύ, παιδί μου εσύ. Πήγαινε στο καλό. Ουι, ο πεθερός. Γεια σου Ζήκο, με την Ηλιά. Κάθισε. Πόσο χρονό είσαι? Είμαι σε μια ηλικία που όλοι οι άντρες φροντίζουν το μέλλον τους. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων. Αμήν. Να σου πω κάποια πράγματα που νιώθω. Στο διάλογο τώρα βρήκε και αυτός να έρθει στο διάλογο να πάει. Κακό χρόνο. Χρόνια πολλά Δεσποινής Λίτσα. Ευχαριστώ. Θα ζήσεις παιδί μου. Ευχαριστώ. Σας παρουσιάζω τον Μπόρχλα Πάτσα, το παιδί λάστιχο. Πανάθεμα με το χαρτί του χαλβά τύλισε στα λουλούδια. Σκάσε! Εσύ να σκάσεις. Στραβάδι! Δεσποινής Λίτσα, το χαρτί του χαλβά, τα λουλούδια είναι για σας, να ζήσει. Ευχαριστώ κύριε Παντελή. Να πολλά Λίτσα, ναι γαμπρό! Κυρία Δεσπινά. Πίνουμε για γιορτάσουμε τα χαμόσιμα γεγονότα. Ας πούμε και εμείς γιορτάσουμε τα χαμόσιμα γεγονότα. Πίνω για να ξεχάσω. Πίνω! Λέγαμε το ξεχάσω. Την έφερε ο κοκκίτης στην μπουμπονιά. Πήρε ο κοκκίτης παξόν. Ρωσιόν, βοήθεια με Χριστός ανε. Κάτσε Ζήκο μου. Τώρα με πρόσεξες κι εσύ. Πάρτε και φτυβάκια. Ζεματάρε τα ρημάτια. Τώρα πανάνευτα. Περάστε παιδιά, καθίστε. Μα δεν χωράμε. Δεν φτάνω και φταίω εγώ δούλεψα να πάρω το μετρικό μου. Αυτή τη χαρούμενη μέρα. Ζήτω το... Έχω να σας αναγγείλω κάτι. Να το πάρει το ποτάμι. Να το πάρει! Να το πάρει! Να το πάρει το Να το ποτάμι. πάρει! Είπαμε του κερατά να το πάρει το ποτάμι. Απόψε, μια
κάτω την αγαπημένη μου κορώνα μου, τον κύριο Παντελή. Κοίτα, να έχω και μια δουλειά εδώ μέσα. Τα έπιπλα. Ζήκε, είσαι εδώ. Εδώ με ρε μούργο σε καμαρώνω. Αυτό που δεν μ' άρεσε. Εγώ ζητώ από το παγαδίο τι θα γίνει της κακομοίρας. Βρε φύγε από εδώ ρε. Εσύ θέλεις καπέλωμα. Ξύπνα, Ποιος? Ο δυνατός μπουτζόβλασε. Τι λέει μωρή παταλιασμένη. Καλώς ο κύριο Μανώλη, κάτσε κύριε Μανώλη. Ο πεθερός του Ειρηνόκερου. Πού είναι το αφεντικό σου? Φύγε ψώνια. Καλώς στο μάχο με τα δώρα. Ψώνισες αφεντικό. Αντί να πάρεις φακές για που ζητάει ο κόσμος, πήρες παλιοκούτια. Τι είναι οι φακές, τις πούλησες? Όχι, δεν τις πούλησα. Γιατί σκάσανε οι φακές, βγήκαν τα μαμούνια, πήρε κάθε μαμούνι από μία φακή και πήρε το κατήφορο. Τι είναι αυτό? Γαμπριάτικο που κάμουσα. Τι είναι υπολογαγός? Έτσι λέει. Πήρε πιτζάμες και παντελόνι. Ξέχασες το σπουδαιότερο. Ποιο? Πήρε σαμάρι. Ας το διάλο. Γομάρι ή γομάρι. Εγώ τα φέρω. Θα δέρω στη μισή μου να πει το γαλατάκι. Να βγει η κοπέλα σου το γαλατάκι και εσύ ο γαμπρός το κουρκούτι. Ας το διάλο πάψε. Πάρε και την Κυριακή. Μα αφού την Κυριακή είναι ο γάμος, τι λέγεται το Σεπτέμβρη. Ας το διάλο πτέρος, γιατί κατάτησες. Με το κουμπάρο να πάμε. Ποιο κουμπάρο? Με το κουμπάρο. Ποιος παντρέα? Α, μα μου άφησε μυαλό. Εγώ δεν σε αφήνω. Μια ώρα είσαι πίσω ένα κουρκούτι και τώρα αγαπητός άνθρωπος της ηλικίας σου. Μπεμπέκο, μπεμπέκο. Παντελή. Μιλήσατε μπαμπά. Baby, γεια σου baby. Κουπέτε και τραλαλά, κουπέτε. Ας το διάλο. Αγέρω σε φτύρα την Κυριακή να σου πετάσουν οι ντομάτες. Γιατί δεν τους μιλάς, υπάρχει ψυχραισία. Συζήτησε ο Ζήκος. Όχι, εγώ με Ζήκος. Συζήτησε ο Μίτσος ο Σοφέρ. Καλά κάνω εγώ και του βάζω στο φαγητό παραδείο. Γιατί άκου καλά που θα τέβησες στο θείο. Όλοι εντάξει, ο κύριος Μανώλης λείπει. Άρα εντάξει. Πάμε, Λίτσα. Βοήθεια, κάνε cosa, βοήθεια, κάνε Αφήστε τις βοήθεια. κοπέλες κάτω. Αφήστε τις... Τι είναι αυτό? Γεια σου Ζήκο! Όπως πήγα να σώσει τα κορίτσια, κάποιος με χτύπησε. Εγώ. Έχει χάρη που δεν χτυπάω αυτά που άμεσε ο Ιωάννης. Σταμάτα ρε! Λοιπόν, έτσι τι θα γίνει τώρα. Συγγνώμη πατέρα, σε αγαπώ. Αλλά δεν γινόταν αυτό. Δώσ' με τις ευχές κύριε Μανώλη. Με την ευχή μου, παιδιά μου. Η ώρα καλή. Με την ευχή μου αφεντικό μου. Πατέρα, ο Πιτσάρης θέλει να με ζητήσει σε γάμο. Τι! Μαλώνεις, κράτα με. Μαλώνεις, κράτα με. Δεν πιστεύω να έχεις καμία φωλιά με κατσαρίδες. Μάλλον, εγώ δεν μάλλον, μάλλωσε μόνος σου. Εσύ, πάμε μαζί. Θες καμία μπουκάλα? Πρέπει να με πάρεις με το μαλακό. Με το μαλακό. Πάμε.
Μικρό, μικρό του μύρου κάμα του. Μικρό του μύρου κάμα του κι η κάψα μου μεγάλη. Λέω τη μια να παντρευτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, του αναβάλω πάλι. Τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνο 11. Τα λιρά μόνο 11, μην τις κρατήσεις 10. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω και γυναίκα. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω και γυναίκα. Κι θέλω και γυναίκα. Τα λιρά μόνο 11. Τα λιρά μόνο 11, μην τις κρατήσεις 10. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω και γυναίκα. Δεν φτάνουνε για πάρτι μου κι θέλω και γυναίκα. Κι θέλω και γυναίκα. Κάτσε. Κάτσε κύριε Δεσποιნა. Τι γελάς! Άντε πάλι γελάει! Κάτσε. Εγώ παγίψα. Αχ, Και δεν το πάσα αυτό! Πάω για να... Κάτσε. Θα πάω και θα παγίψα. Άντε πάλι! Δεν περόσκυλο το αφεντικό, είσαι. Στο διάλο πήγαινε! Κάτσε! Στοπ! Κάτσε κύριε Δεσποινα. Άντε πάλι! Ήταν η κόρη του κύριου Μανώλη. Και Μανώλη! Αφήσου από πού! Εδώ και του κάνεις άκου την γράφει άκου και ρετά. Να μην δίνουν εκείνες σε φωτογραφίες ρε και ρετά. Να καταλαβαίνεις. Τώρα και το νέο που ξέρω ήταν ένας αντέχτης. Να μην είναι παράκι, να μην είναι... Έρχεται ο πεθερός. Γεια σου ρε Ζήγο, τι κάνεις Ζήγο. Στοπ! Στος ανέστη έκρε. Non è paradica. Γελάστε παιδιά, Γελάει Σακελίνα στον άρχοντα δώρα. Ψώνησες αφεντικό. Ψώνησες αφεντικό. Σου μιλάω λίγο, σου μιλάω. Αφεντικό ψώνησες. Στο πήρε. Δεν είναι να σε παραστώ
κάνει μια παραγγελία εδώ πέρα στο καβόλ να δω τις κραπετσές. Πού το κάνω? Που το λέει στην εταιρεία της αδέρφης του Τούσκου. Το σαφαΐ, το σαρανό στο τεράνι, το ράβει, το πόσο μου έτσι, αλλά παπαπα. Θα το βάλω στη μύγια του σοκούνε και του στείλω από και πώς. Δεν ξέρεις τι. Πού? Άρα θα τους κάνει πράγμα να πας εκεί να τους δω. Έφτασα, γεια σας κύριε Σωτήρη. Γεια σας, Νίκολα, γεια.